Μην απελπίζεσαι, αλλά τότε όταν έρθουν οι θλίψεις, περισσότερο να αφυπνιστείς, επειδή τότε οι προσευχές γίνονται πιο καθαρές. Η θλίψη εργάζεται ισχυρούς τους θλιβωμένους, τους κάνει κατανεκτικούς και ταπεινώνει τη διάνοια. Ο Μέγας Βασίλειος στο λόγο του, ότι ούκα εστιν αίτιος των κακών ο Θεός, μας λέει: κάθε κακό δεν είναι κακό. Κακά είναι οι αμαρτίες. Κακά δεν είναι όσα μας προκαλούν οδύνη στο σώμα, όπως είναι οι αρρώστιες και τα τραύματα του σώματος. Η φτώχεια, οι ταπεινώσεις, οι οικονομικές ζημιές, θάνατοι συγγενών, τα οποία ενεργεί κατά παραχώρηση προς το συμφέρον της ψυχής ο σοφός και αγαθός Κύριος, ο οποίος αφαιρεί τον πλούτο από αυτούς που το μεταχειρίζονται αμαρτωλά, για να καταστρέψει έτσι το μέσο του κακού. Παραχωρεί αρρώστιες σε αυτούς που συμφέρει να είναι το σώμα τους δεμένο με τις αρρώστιες, παρά να είναι ελεύθερο για να αμαρτάνει. Παίρνει με θάνατο εκείνους που τους συμφέρει ο θάνατος, παρά η παράταση της ζωής. Επίσης, προκειμένου να σταματήσει ο Θεός τις εκτεταμένες αμαρτίες, φέρνει πείνα, ξηρασίες, κατακλυσμιαίες βροχές που αποτελούν μάστιγες σκηνές, πόλεων και ολόκληρων εθνών. Αλλού πάλι ο Μέγας Βασίλειος μας λέει τα εξής: οι αρρώστιες των πόλεων και των εθνών, οι ξηρασίες και οι αφορίες της γης, όπως και οι ατομικές θλίψεις, ανακόπτουν την αύξηση των κακών. Αυτά τα είδη των μη πραγματικών κακών ενεργούνται από το Θεό για να αναιρέσουν την ενέργεια των αληθινών κακών, που είναι οι αμαρτίες. Επομένως, ο Θεός αναιρεί το κακό, που είναι η αμαρτία, αλλά το όντως κακό δεν κατάγεται από το Θεό. Όπως ο γιατρός που δεν εισάγει την νόσο, αλλά αφαιρεί την νόσο από το σώμα. Οι αφανισμοί των πόλεων, οι σεισμοί και οι νεροποντές, οι καταστροφές στρατευμάτων και τα ναυάγια και όλες οι πολυάνθρωπες συμφορές που ενεργούνται από τη γη, από τη θάλασσα, από τον αέρα, από τη φωτιά ή από οποιαδήποτε αιτία, γίνονται για τον σοφρονισμό των επιζώντων από το Θεό, που με εκτεταμένες μάστιγες ανακόμπτει την πάντιμη αμαρτωλότητα. Δεν είναι δυνατόν να επιτύχουμε με άλλο τρόπο τα αγαθά που μας έχουν απαγγελθεί και να αξιωθούμε την βασιλεία των ουρανών, παρά μόνον αν οδεύσουμε τον εδώ βίο μας με θλίψη. Εάν είμαστε εξύπνοι προσεκτικοί, οι θλίψεις μας οικειώνουν πιο πολύ με τον Δεσπότη και μαθητεύουμε να είμαστε επίοικείς. Ο Θεός δεν εμποδίζει τις θλίψεις να έρθουν, αλλά όταν έρθουν είναι παρόν, εργαζόμενος να μας καταστήσει χρήσιμους και έμπειρους. Μην απελπίζεσαι, αλλά τότε όταν έρθουν οι θλίψεις, περισσότερο να αφυπνιστείς, επειδή τότε οι προσευχές γίνονται πιο καθαρές. Η θλίψη εργάζεται ισχυρούς τους θλιβωμένους, τους κάνει κατανεκτικούς και ταπεινώνει τη διάνοια. Είναι μεγάλο κατόρθωμα το να υπομένει κανείς τη θλίψη με ευχαριστία. Οι θλίψεις είναι τα κατάλληλα φάρμακα στα δικά μας ψυχικά τραύματα. Ο Θεός επιτρέπει να γίνονται αυτά για την θεραπεία των δικών μας ψυχών. Κανείς δεν επικοινωνεί με τον Χριστό τρυφώντας και κοιμόμενος, αλλά εκείνος που βρίσκεται σε θλίψη και πειρασμό, αυτός στέκεται κοντά σε εκείνον. Από το βιβλίο «Λυτρωτικά εφόδια για τη σωστή αντιμετώπιση των θλίψεων»,